Καλώς ήρθατε στο κανάλι Γνώση και Κόσμος. Όταν σκεφτόμαστε τον χρυσό αιώνα της αρχαίας Αθήνας, ο νους μας γεμίζει με εικόνες απόλυτου φωτός. Σκεφτόμαστε τον Περικλή να αγορεύει στην Πνίκα, τους μεγάλους φιλοσόφους να περπατούν στην αγορά και φυσικά το απόλυτο αρχιτεκτονικό θαύμα, τον ολόλευκο Παρθενώνα να δεσπόζει κάτω από τον Αττικό ουρανό. Η Αθήνα του 5ου αιώνα π.Χ. ήταν το λίκνο της δημοκρατίας και ο φάρος του πολιτισμού. Όμως η ιστορία σπάνια λέει όλη την αλήθεια. Πώς κατάφερε μια μικρή πόλη κράτος να συγκεντρώσει τον αμύθιτο πλούτο που απαιτούσε η κατασκευή αυτών των κολοσιαίων έργων? Η απάντηση δεν βρίσκεται στο φως του Αττικού ουρανού, αλλά 60 χιλιόμετρα νοτιότερα, θαμμένη βαθιά μέσα στα έγκατα της γης. Σήμερα θα κατέβουμε στην πραγματική κόλαση της αρχαιότητας. Θα εξερευνήσουμε τα ορυχεία Αργύρου του Λαβρίου, εκεί όπου χιλιάδες ανώνυμες ψυχές θυσιάστηκαν στο απόλυτο σκοτάδι για να μπορέσει η Αθήνα να αγοράσει το φως της. Το Λαύριο, μια βραχώδης περιοχή κοντά στο ακρωτήριο του Σουνίου, έκρυβε στο υπέδαφος της έναν ανεκτήμητο θησαυρό, τεράστιες φλέβες από μόλιβδο, οι οποίες περιείχαν τεράστιες ποσότητες από καθαρό ασίμι. Οι Αθηναίοι το ονόμαζαν Αργυρία και αυτό το ασίμι έγινε το αίμα που κυλούσε στις φλέβες της αθηναϊκής οικονομίας. Από αυτό το μέταλλο κόπηκαν οι περίφημες γλάφκες, τα νομίσματα με την κουκουβάγια που έγιναν το ισχυρότερο νόμισμα ολόκληρου του γνωστού κόσμου. Όμως, το τίμημα για την εξόρυξη αυτού του πλούτου ήταν εφιαλτικό. Για να κατέβει κανείς στα αρχαία ορυχεία του Λαβρίου σήμερα, πρέπει να αντιμετωπίσει την κλειστοφοβία του. Οι αρχαίοι Αθηναίοι δεν κατέβαιναν οι ίδιοι σε αυτά τα βάραθρα. Η εξόρυξη γινόταν αποκλειστικά από δούλους. Υπολογίζεται ότι την περίοδο της απόλυτης ακμής περίπου 30.000 δούλοι εργάζονταν κάτω από τη γη. Ήταν εχμάλωτοι πολέμου, εγκληματίες και αγορασμένοι άνθρωποι από τα μεγάλα σκλαβοπάζαρα της Μεσογείου. Οι συνθήκες εργασίας ξεπερνούν τα όρια της ανθρώπινης αντοχής. Για να βρουν το ασίμι, οι δούλοι έσκαβαν κάθετα φρέατα που έφταναν μέχρι και τα 120 μέτρα βάθος. Από εκεί άνοιγαν οριζόντιες στοές για να ακολουθήσουν τις φλέβες του μεταλλεύματος. Το μέγεθος αυτών των στοών είναι το πιο ανατριχιαστικό στοιχείο. Επειδή το σκάψιμο του σκληρού βράχου με τα πρωτόγωνα εργαλεία ήταν απίστευτα δύσκολο, οι στοές ήταν φτιαγμένες ίσα-ίσα για να χωράει ένα ανθρώπινο σώμα. Το ύψος τους δεν ξεπερνούσε τα 60 με 70 εκατοστά και το πλάτος τους ήταν μόλις 60 εκατοστά. Φανταστείτε τον δρόμο. Οι δούλοι αναγκάζονταν να σέρνονται με την κοιλιά ή να δουλεύουν ξαπλωμένοι στο πλάι, χτυπώντας τον βράχο με σφυριά και καλέμια μέσα στο απόλυτο σκοτάδι. Το μόνο φως προερχόταν από μικρά πύληνα λιχνάρια με λάδι, τα οποία τοποθετούσαν σε μικρές εσοχές στο βράχο. Αυτά τα λιχνάρια λειτουργούσαν και ως χρονόμετρα θανάτου. Έκαιγαν ακριβώς για 10 ώρες. Όναν η φλόγα έσβηνε, η βάρδια τελείωνε. Όμως ο πραγματικός εχθρός δεν ήταν το σκοτάδι. Ήταν ο αέρας που ανέπνεαν. Ο εξαερισμός σε τέτοια βάθη ήταν υποτυπώδης. Ο αέρας ήταν αποπνικτικός, γεμάτος από τον καπνό των λιχναριών και την τοξική σκόνη του μολύβδου. Η μολυβδίαση, η δηλητηρίαση δηλαδή από το μόλυβδο, κατέστρεφε ταχύτατα το νευρικό του σύστημα. Οι δούλοι έχαναν τα δόντια τους, τυφλώνονταν, παρέλυαν και τελικά πέθαιναν μέσα στους σκοτεινούς λαβύρινθους. Το προσδόκιμο ζωής ενός δούλου στα ορυχεία ήταν τραγικά μικρό. Στα μάτια των Αθηναίων ιδιοκτητών, αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν τίποτα περισσότερο από αναλώσιμα εργαλεία που μιλούσαν. Όταν ένας δούλος πέθαινε, απλώς αγόραζαν τον επόμενο. Παρά τη βαρβαρότητα, η μηχανική ευφυΐα αυτών των εγκαταστάσεων ήταν συγκλονιστική. Όταν οι δούλοι έβγαζαν το μετάλλευμα στην επιφάνεια, έπρεπε να το πλύνουν για να διαχωρίσουν το ασίμι από το άχρηστο χώμα. Σε μια περιοχή όμως απολύτως άνυδρη, πώς έβρισκαν νερό για αυτή την τεράστια βιομηχανική διαδικασία. Οι αρχαίοι μηχανικοί
δημιούργησαν ένα τεράστιο αριστουργηματικό δίκτυο από στέρνες και κανάλια, χτισμένα με αδιάβροχο κονίαμα, τα οποία μάζευαν και την παραμικρή σταγόνα της βροχής. Το νερό χρησιμοποιούνταν στα λεγόμενα πλυντήρια, ανακυκλωνόταν και χρησιμοποιούνταν ξανά και ξανά, με μια οικολογική λογική που θα ζήλευαν οι σύγχρονες βιομηχανίες. Ο πλούτος που παρήγαγε αυτή η μακάβρια μηχανή του Λαυρίου άλλαξε το ρου της παγκόσμιας ιστορίας. Το έτος 483 π.Χ. οι Αθηναίοι ανακάλυψαν μια νέα, τεράστια φλέβα αργύρου. Το ταμείο της πόλης γέμισε με αμύθιτο πλούτο. Τότε ο οραματιστής πολιτικός Θεμιστοκλής έπεισε τους Αθηναίους να μην μοιράσουν τα χρήματα στους πολίτες, αλλά να τα επενδύσουν στην κατασκευή 200 υπερσύγχρονων πολεμικών πλοίων των περίφημων τριήρεων. 3 χρόνια αργότερα, ο τεράστιος στρατός της Περσικής Αυτοκρατορίας εισέβαλε στην Ελλάδα. Αν η Αθήνα δεν είχε εκείνον τον στόλο, η Ελλάδα θα είχε κατακτηθεί, ο δυτικός πολιτισμός δεν θα είχε υπάρξει ποτέ και η ιστορία της Ευρώπης θα γραφόταν αλλιώς. Ο στόλος που συνέτριψε τους Πέρσες στην ναυμαχία της Σαλαμίνας χτίστηκε αποκλειστικά από το ασίμι που έβγαλαν με τα ματωμένα τους χέρια οι δούλοι του Λαυρίου. Όμως, η απόγνωση αυτών των ανθρώπων δεν μπορούσε να μείνει για πάντα θαμμένη. Κατά τη διάρκεια του καταστροφικού Πελοποννησιακού πολέμου, όταν οι Σπαρτιάτες εισέβαλαν στην Αττική και οχύρωσαν την περιοχή της Δεκέλειας, συνέβη το αδιανόητο. 20.000 δούλοι, το μεγαλύτερο μέρος του εργατικού δυναμικού των ορυχείων, δραπέτευσαν μαζικά από το Λαύριο και αυτομόλυσαν στους Σπαρτιάτες. Αυτό ήταν το τελειωτικό χτύπημα για την οικονομία της Αθήνας. Χωρίς το ασίμι και χωρίς τα φθηνά χέρια για να το βγάλουν, η οικονομία κατέρευσε και λίγο αργότερα η Αθήνα έχασε τον πόλεμο, παραδίδοντας τα όπλα της. Σήμερα η περιοχή του Λαυρίου είναι γεμάτη από αρχαίες, σκοτεινές τρύπες που χάνονται στα σπλάχνα της γης. Είναι ο σιωπηλός μάρτυρας μιας εποχής γεμάτης τεράστιες αντιφάσεις. Η δημοκρατία, η ελευθερία του λόγου, το θέατρο και τα υπέροχα μαρμάρινα αγάλματα που θαυμάζουμε σήμερα στα μουσεία πληρώθηκαν με το ασίμι του πόνου. Ο Παρθενώνας είναι το μνημείο του φωτός, αλλά τα ορυχεία του Λαυρίου ήταν το απαραίτητο σκοτάδι που το γέννησε. Σας ευχαριστούμε που ταξιδέψατε μαζί μας σε αυτή την αθέατη πλευρά της αρχαίας ιστορίας. Αν βρήκατε αυτό το βίντεο ενδιαφέρον, κάντε εγγραφή στο κανάλι και αφήστε μας το σχόλιο σας παρακάτω. Εσείς γνωρίζατε το μυστικό που κρύβει ο πλούτος της αρχαίας Αθήνας. Και μέχρι την επόμενη φορά να θυμάστε, η γνώση είναι το μόνο φως σε έναν κόσμο γεμάτο σκιές.